Okay, let's go. Πάμε πηδάμε, πάμε πηδάμε. Με λένε Ίσβο και χαιρετίσματα πολλά από τη μεριά που προσκαλεί τα παιδιά. Σε μια πανελλήνια βραδιά να'ρθούν να το γιορτάσουν, να γουστάρουμε τρελά. Εισβολίστα αυτοί πάνω στο beat, καρεκλάδες οι παλιοί να ανέβουνε στη σκηνή για την καρέκλα. Και ο DJ να δίνει ρέστα, MC ανέβα πέστα, ρίχτα και έχει μπέσα. Απαγορεύονται οι πίπες στις τουαλέτες, δεν επιτρέπεται αλκοόλ, πέφτουν ρουκέτες.